Καλώς ήρθατε στον κόσμο της Materials Arc, εκεί όπου η αρχιτεκτονική συναντά την καινοτομία και κάθε υλικό επιλέγεται με απόλυτη προσήλωση στην ποιότητα. Το TechnoWood είναι ένα από τα πιο προηγμένα συστήματα προφίλ της συλλογής μας. Μια ολοκληρωμένη λύση για αρχιτεκτονικές εφαρμογές, σχεδιασμένη για κάθε έργο και κάθε δημιουργικό όραμα, χωρίς περιορισμούς. Ας δούμε τα βασικά αρχιτεκτονικά προφίλ του TechnoWood. Ξεκινάμε με τα προφίλ επένδυσης. Διατίθενται με φυσικό καπλαμά σε πλάτη 10, 15 ή 20 εκατοστά. Τοποθετούνται με ή χωρίς εμφανείς αρμούς, προσφέροντας άψογο, ομοιογενές και αισθητικά καθαρό αποτέλεσμα. Σωληνωτά προφίλ. Αλουμινένιοι σωλήνες επενδυμένοι με φυσικό καπλαμά ξύλου, τα άκρα τους μπορούν να είναι ανοιχτά ή σφραγισμένα με ξύλινο καπάκι. Πάνελ. Ευθύγραμμα ή καμπύλα κομμένα κατά παραγγελία για τέλεια εφαρμογή. Ανθεκτικά στην υγρασία με καθαρές γραμμές και αρχιτεκτονική αισθητική. Alu Click System. Ένα έξυπνο σύστημα με ενσωματωμένο backplate που εξασφαλίζει ταχύτατη και απόλυτα ακριβή τοποθέτηση. Η επένδυση ξύλου εφαρμόζεται και στις 3 ή και στις 4 πλευρές, σύμφωνα με τις ανάγκες του έργου. Ολοκληρωμένο αποτέλεσμα με ευκολία, καθαρότητα και ασυναγώνιστη αξιοπιστία. Διακοσμητικά πάνελ. Σε στάνταρ διαστάσεις 2x1 μέτρο. Τα TechnoWood Panel είναι ιδανικά για διαχωριστικά και σκίαση. Προσφέρουν καθαρές γραμμές, αρχιτεκτονική φωτοσκίαση και διακριτική κομψότητα. Προφίλ ηλιοπροστασίας, σε τετράγωνες ορθογώνιες τύπου κλικ ή ελλειπτικές διατομές. Διαθέσιμα σε μήκος 6 μέτρων έως 7,5 μέτρα κατόπιν παραγγελίας. Εσωτερικά, συστήματα οροφής. Το TechnoWood προσφέρει 2 πλήρη συστήματα για οροφές εσωτερικών χώρων. Σύστημα γραμμικής οροφής με επενδυμένα προφίλ και κρυφή στήριξη. Σύστημα πάνελ, ιδανικό για μεγάλες επιφάνειες και ενσωμάτωση φωτισμού. Και τα δύο συνδυάζουν ακουστική απόδοση με καθαρή αρχιτεκτονική αισθητική, ιδανικά για επαγγελματικούς χώρους, λόμπι, αίθουσες συνεδριάσεων και πολυτελείς ξενοδοχειακές εφαρμογές. Όλα τα προφίλ διατίθενται σε 5 βασικές αποχρώσεις. Για παραγγελίες άνω των 1.000 μέτρων μπορούν να παραχθούν ειδικά χρώματα, πλήρως προσαρμοσμένα στις ανάγκες του έργου. Η υποδομή περιλαμβάνει αλουμινένιο σύστημα στήριξης τύπου TAF, καθώς και όλα τα απαραίτητα εξαρτήματα, L-brackets, τελειώματα, ανοιχτές ή κλειστές γωνίες και ειδικά στοιχεία για άψογες εφαρμογές. Ανάλογα με τις προδιαγραφές του έργου και τις αισθητικές απαιτήσεις του αρχιτέκτονα, ο φυσικός καπλαμάς μπορεί να είναι teak, μαόνι, καρυδιά, δρύς, ας ή μπαμπού. Στη Materials Arc δεν προσφέρουμε απλώς υλικά. Παραδίδουμε ολοκληρωμένες λύσεις, πιστοποιημένες, υψηλής απόδοσης και αισθητικά προηγμένες. Το TechnoWood είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα του πώς συνδυάζουμε την καινοτομία με την τεχνική αρτιότητα, γιατί όταν η λεπτομέρεια μετράει, η Materials Arc παραδίδει, με συνέπεια, με εξειδίκευση, χωρίς καμία υποχώρηση στην ποιότητα. Materials Arc, εκεί όπου η απόδοση συναντά την αξιοπιστία, με υλικά που οδηγούν την αρχιτεκτονική στο αύριο. Η αρχιτεκτονική συναντά τη φύση. Ο σχεδιασμός αποκτά περιβαλλοντική συνείδηση. Κάθε επιλογή υλικού μια πράξη ευθύνης. Για ένα καλύτερο μέλλον. Σκέψου πράσινα. Σκέψου TechnoWood. Materials Arc. Υλικά για ένα βιώσιμο αύριο.